Ελευθεριάδης. Η μπάλα περνάει εξώφαλτσα από το διαιτητή. Και Μαντέλος, εδώ τον βλέπετε, Νάπολη. Σπανός. Δεν λέω πιάνω το πλάγιο, λέω πλάγιο. Μπαλιά στο πουθενά από τον Ελευθεριάδη που μάλλον είναι κουρασμένος στο δεύτερο ημίχρονο και δεν έχει δείξει τις ικανότητες που ξεδίπλωσε στον αγωνιστικό χώρο στο πρώτο μέρος. Στρατής τώρα, τα γνωστά καραγκιουζιλίκια και Γιαπάτης και Τσιώτας και Βαχλιώτης και Πουλάκος και κόβει ο Σπανός και μπαλιά στο πουθενά και μπλοκάρει ο Στρατής. Μπράβο Στρατή. Την μπλόκαρε τη βόμβα. Πουλάκος εκεί, χαμός γίνεται, κλωτσοσκούφι βλέπουμε. Προσπαθεί ο Γιαπάτης εκεί, ζεμπεκιά. Ελευθεριάδης, τρομερή ενέργεια, τον κόβουν όμως τελευταία στιγμή, τον κόβει ο Δούκας. Και ξεχύνεται ο Γιαπάτης. Τώρα πώς ξεχύνεται με 15 κιλά παραπάνω. Και out, την έβγαλε out το Κρυάρι. Γιατί μου βγάλει η κάμερα πάνει too fast, κάτι τέτοιο. Δεν με προλαβαίνει η κάμερα, Βαχλιώτης. Out. Πολύ out. Προσπαθεί να πάρει την ομάδα πάνω του καθώς οι υπόλοιποι συμπαίκτες του είναι τουλάχιστον παλέμαχοι για να είμαι κομψός. Αλλά τι να κάνει κι αυτός, 1 εναντίον 5 δεν είναι και ο LeBron James. Ο διαιτητής κοιμάται, φωνάζουν για χέρι. Τελικά έγινε αυτορυθμίστηκε η κατάσταση. Μόνοι του συμφωνήσαν οι συμπαίκτες και αντίπαλοι ότι είναι φάουλ. Δεν θέλανε αυτοδίκη στο ποδόσφαιρο. Να το αυτοδίκητο του ποδοσφαίρου και να το φάουλ. Τώρα ρε παιδιά, έξω είναι η φάουλ. με το διαιτητή που έχουν μπλέξει στο δεύτερο ημίχρονο, άντε να βρεθεί άκρη. Ναι, ενώ με το πρώτο ήμασταν υπέροχοι. Δεν ξέρουμε καν πόσο ήταν το σκορ. Ξέρουμε, μας μπέρδεψε ο Μάκης. 8-5 λοιπόν και πορεί στο φάουλ. Η μπάλα χτυπάει στο τείχος, ήταν χαμηλό το σουτ και Πουλάκος με το γνωστό αέρινο στυλ του, αλλά κόβει ο Πορής που είναι βράχος πραγματικά στο κέντρο και κάνει και μια τρίπλα στο Τσιώτα που όμως κόβει γιατί συμπτωματικά η μπάλα έρθει πάνω, το έχει για κανένα άλλο λόγο. Γιατί ως γνωστό δεν στρίβει και πολύ το παλικάρι. Τέλος πάντων Πορής τώρα θα εκτελέσει το πλάγιο με το πόδι. Κόβει ο Δούκας και Βαχλιώτης ξεχύνεται μπροστά ή προσπαθεί να ξεχυθεί. Φέρει την μπάλα από το αριστερό στο δεξί, περνάει το Σπανό, κόβει ο Πολίτης, καταπληκτική απόκριση, ελέγχει ο Μαντέλος. Πέφτουν εκεί οι συμπαίκτες και αντίπαλοι, ο διαιτητής λέει παίζεται. Είναι του physical game ο διαιτητής και τρομερή τρίπλα του Ελευθεριάδη που δεν την καλύπτει όμως, δεν την αποθανατήσει ο Φακός γιατί μας κρύβει ο διαιτητής στην κάμερα. Και Μαντέλος, κόβει όμως ο Δούκας και out την μπάλα. Έπεσε, δώσω. Πέναλτι λέει ο διαιτητής, πέναλτι. Τα τραπέζια φέρτε. Τα καγκίλια. Για να δούμε τι έχει. Τι έχει το αστέρι της ομάδας, ο center for. Γλίστησε. Δεν είναι πέναλτι τελικά.